Δεσπόντοφ, εξουδετερός ο Αθανασιάδης. Δεν μπόρεσαν να βγάλουν μακριά την μπάλα από την περιοχή τους οι παίκτες της ΑΕΚ. Επέμεινε ο Κωνσταντέλιας και τελικά ήρθε ο Μπάμπα Ράχμαν με ένα ξερό σουτ ανάμεσα στα πολλά κορμιά να περάσει την μπάλα από τα πολλά πόδια και να τη στείλει στα δίχτυα του Αθανασιάδη. Ζίβκοβιτς στη στημένη μπάλα. Έκοψε ο Μουκουντή, πήρε ο Σαμάτα. Σαμάτα για τον Μπαμπαράχμαν. Από την άλλη πλευρά κάνει το γέμισμα ο Μπαμπαράχμαν. Προσπαθεί ο Κουλιεράκης, πεσμένος στο χόρτο, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και πανηγυρίζει ο Σδόεφ. Έμεινε ζωντανή η μπάλα στα όρια της μικρής περιοχής. Το κρίσιμο είναι ότι ο ΠΑΟΚ κατάφερε εδώ να κρατήσει την κατοχή. Ο Μπαμπαράχμαν σήκωσε την μπάλα. Ο Κουλιεράκης είναι αυτός που έχει, έλεγες προηγουμένως, για την συνεισφορά του. Εδώ είναι μια στιγμή που έχει